Έχω μια πάρα πολύ σημαντική ανακοίνωση να κάνω. Να ζητούμε έναν ειδικό. Έναν ειδικό στην πυρηνική ιατρική και ακτινολογία. Εάν λοιπόν είσαι ένας από αυτούς και έχεις και μια έγκριση η οποία αναγνωρίζεται στη Γερμανία, εάν γνωρίζεις γερμανικά και αν ψάχνεις να δουλέψεις στη Γερμανία με λίγα λόγια, τότε αυτό εδώ το βίντεο είναι για σένα. Η Focus ψάχνει μέλη για να μεγαλώσει την ομάδα της. Προσφέρει έναν πάρα πολύ καλό μισθό πάνω από το μεσόωρο, προσφέρει μπόνους, προσφέρει κουπόνια καυσίμων, εταιρικά αυτοκίνητα και πάνω απ' όλα προσφέρει μια εξαιρετική ισορροπία μεταξύ της προσωπικής αλλά και επαγγελματικής ζωής. Δεν έχει καθόλου νυχτερινά, δεν δουλεύεις καθόλου σε αργίες και Σαββατοκύριακα, οι υπερορίες είναι ελάχιστες και γενικά επικρατεί ένα πάρα πολύ ωραίο κλίμα μέσα σε αυτή τη δουλειά. Εάν ενδιαφέρεσαι, μπες γρήγορα στο yourmelon.com και κάνε την αίτησή σου τώρα. Και μην ξεχνάς πως πάντα κάποιο μέλος της ομάδας μας είναι εκεί για να σε βοηθήσει. Σε ό,τι χρειάζεσαι. Εντελώς δωρεάν. Ακόμα εδώ είσαι καλέ. Μπες να κάνεις την αίτησή σου τώρα.